Μύθοι και αλήθειες. Πρόσληψη βάρους στην εγκυμοσύνη. Μπορώ να πάρω όσο βάρος θέλω στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αυτό είναι μύθος. Η πρόσληψη υπερβολικού αλλά και πολύ λίγου βάρους στην εγκυμοσύνη μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στη μητέρα, αλλά και στο έμβριο. Αυτό είναι αλήθεια. Πράγματι θα χρειαστείτε περισσότερη ενέργεια στην εγκυμοσύνη, αλλά δεν χρειάζεται να τρώτε για 2. Γι' αυτό είναι σημαντικό να προσέξετε τη διατροφή σας. Μια υγιεινή, ισορροπημένη διατροφή είναι απαραίτητη για το μωρό σας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Με ευτικό γυναικολογικό ιατρείο, Αλμαλόγλου Κωνσταντίνος. Πλάτωνος 52, Εύωσμος Θεσσαλονίκης. Ακολουθήστε μας στα social media για να ενημερώνεστε για τα νέα μας βίντεο.